Θα σας πω ένα παραμύθι που πολύ σίγουρα το έχετε ξανακούσει. Η ιστορία του Χάνσελ και της Γκρέτελ. Ο Χάνσελ και η Γκρέτελ ήταν δύο αδέλφια που ζούσαν με τους γονείς τους στο δάσος. Ήταν πολύ φτωχοί και πολλές φορές δεν είχαν τίποτα για φαγητό. Μια μέρα τα δύο αδέλφια πήραν τα καλαθάκια τους και πήγαν στο δάσος για να μαζέψουν αγριοφράουλες. Παίζοντας μέσα στο δάσος ξεχάστηκαν και τους έπιασε το βράδυ. Φοβήθηκαν πολύ, αλλά για καλή τους τύχη η νεράιδα της νύχτας τα προστάτευσε και έτσι κοιμήθηκαν ήσυχα κάτω από μια μεγάλη βελανιδιά. Το πρωί, καθώς γύριζαν στο σπίτι τους, είδαν ένα σπιτάκι φτιαγμένο από γλυκά. Η τύχη ήταν φτιαγμένη από μπισκότο, η πόρτα από σοκολάτα, το πόμολο από αφράτο τσουρέκι. Πεινασμένα όπως ήταν, άρχισαν να τρώνε το σπιτάκι. Και τότε ακούστηκε από μέσα μια στριγκιά φωνή. «Ποιος μου τρώει το σπίτι?» «Αχ, όχι, δεν μου αρέσει η συνέχεια. Μέσα στο σπιτάκι είναι μια κακιά μάγισσα που θα φυλακίσει τα παιδιά. Όχι, όχι, δεν μου αρέσει. Θα το αλλάξω. Τώρα είναι καλύτερα. Πάμε πάλι λοιπόν». Το πρωί, καθώς γύριζαν στο σπίτι τους, είδαν ένα σπιτάκι φτιαγμένο από όλα τα καλά του κόσμου. Η τύχη ήταν φτιαγμένη από φέτες ψωμί, η πόρτα από μαρουλόφυλλα. Το πόμολο ήταν ένα ζουμερό καρότο και μπροστά από το σπιτάκι υπήρχαν δύο φανταστικά συντριβάνια. Το ένα με χυμό πορτοκάλι και το άλλο με ολόφρεσκο γάλα. Τα παιδιά μόλις είδαν το σπιτάκι μαγεύτηκαν. Δεν πίστευαν στα μάτια τους. Καθώς πλησίασαν, άκουσαν από μέσα μια γλυκιά φωνή. Ήταν η καλή μάγισσα Τροφό που τους καλούσε να δοκιμάσουν ό,τι τους άρεσε. «Ελάτε, ελάτε, μη φοβάστε. Είμαι η μάγισσα Τροφό. Στο σπίτι μου θα βρείτε τις πιο υγιεινές και νόστιμες τροφές». «Τέλεια! Υπέροχα! Θα τα δοκιμάσω όλα! Σε ευχαριστούμε, Τροφό. Είσαι πολύ καλή!» Η καλή μάγισσα Τροφό έδειξε στα παιδιά τα μυστικά της σωστής διατροφής και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.